στον καρκίνο. Γιατί η Δημοτική Αρχή με το φίλο μου δήμαρχο από τα Μιλιανά πούλησε την οροσειρά της Μεγαλόφωνας. Τα πιο κοντινά κτήματα στην κορφή αυτή είναι του Κώστα Κωσουβάκη και τα δικά μου. Στα 2 χιλιόμετρα. Έχω λόγο να φωνάξω. Και έχω λόγο να φωνάξω γιατί διάβασα, άκουσα σε CD τα πρακτικά του Δημοτικού Συμβουλίου. Δεν θα σας τα περιγράψω. Θα σας πω μόνο ότι απομόνωσα ότι δεν υπάρχει έγγραφο. Δηλαδή, ό,τι αποφασίστηκε χωρίς να υπάρχει σύμβαση με λεπτομέρειες. Είμαι δικηγόρος 39 χρόνια, εργατολόγος και κυνηγώ εργοδότες που παραβιάζουν συμβάσεις, νόμους και δεν έχουν κατεσχήνει πουθενά. Περιμένουμε από τους λύκους και τους καρκαρίες που θέλουν να επενδύσουν να τηρήσουν αυτά που είπαν προφορικά. Κάνουμε μελέτη να δούμε ποιο είναι το κέρδος τους. Αν το κέρδος τους είναι 100.000 και μας δίνουν και εμάς 100.000, να πω ότι είναι μια δίκαιη μοιρασιά. Αν όμως μας δίνουν 150.000, λέει, για τα 17 χωριά μας το χρόνο, αυτό είναι αντάλλαγμα για να πουλήσουμε την οροσειρά, αν αυτοί βγάζουν 10 εκατομμύρια. Ποιος το μελέτησε αυτό το πράγμα? Πού είναι τα γραπτά? Είπανε, λέει, θα απασχολήσουν 200 παιδιά να δουλέψουν να τα βάλουν. Να ρωτήσω εγώ, μακάρι. Αλλά αν πάτε στις εθνικές οδούς και κοιτάξετε, θα δείτε ότι στα έργα δουλεύουν Πακιστανοί. Αν λοιπόν οι Πακιστανοί αυτοί είναι έμπειροι και τους έχουν χρησιμοποιήσει να βάλουν τις ανεμογεννήτριες στην Ικαρία, στη Σκύρο, στη Λακωνία, στην Κρήτη, περιμένετε να πάρουν τον Κώστα Γιαννούχο, το φίλο μου από το Μεσότυπο, που μου είπε παράπονο ότι θέλω και εγώ να δουλέψω? Ναι, Κώστα μου, θα σε πάρουνε? Πακιστανούς θα φέρουν. Χωρίς συμβάσεις, χωρίς μεροκάματα, χωρίς να ξέρουμε. Απαιτήσαμε, φίλε μου κύριε Γαλήφα, που σε αγαπώ και σε εκτιμώ χρόνια, τους είπαμε να πληρώσουμε για 10 υποτροφίες από τους αριστούχους που έχουμε στα υπηρετάκια. Να βγάλουμε 10 επιστήμονες από το ξεπούλημα της οροσειράς. Γιατί το δώσατε τόσο στην άκο βουνό? Δεν θέλω να πω τίποτα άλλο, ειλικρινά σας μιλάω, στεναχωρήθηκα πάρα πολύ, γιατί είναι πολύ λίγος ο χρόνος που πληροφορήθηκα τα σχετικά, αλλά σήμερα μίλαγα με ένα φίλο τοπογράφο το μεσημέρι, γιατί θέλησα να πληροφορηθώ. Δεν είμαι ειδικός. Αυτό το οποίο έμαθα είναι εγκληματικά πράγματα είναι αυτά. Και στο βάθος οι Γερμανοί. Γιατί αν δεν το ξέρετε, όλες αυτές οι εταιρείες λειτουργούν ως πράκτορες των Γερμανών. Διότι το ρεύμα αυτό οι Γερμανοί το έχουν ανάγκη. Εκεί θα καταλήξει. Και βάζουμε μπροστά τους αρχιεροεταιρείες και το ξεπουλάμε για να μας το πουλήσουν οι Γερμανοί μετά. Κάποτε το 1990 που ήμουν πρόεδρος της Ομοσπονδίας Λαδοβυσινών, στο συνέδριο που κάναμε εδώ στο Δικομήρι, είχε έρθει ένας βοτανολόγος. Και μας είπε, το λέω γιατί έχει ενδιαφέρον. Είχε πολύ κόσμο, είχε τουλάχιστον 400 άτομα. Αν το θυμάσαι κύριε Γαλήφα, είμαστε μέσα. Λοιπόν, με και τον κύριο Πεσλίκα. Ο βοτανολόγος είπε ότι εκείνη την εποχή η Ευρωπαϊκή Ένωση έδινε επιδότηση 1,5 εκατομμύριο δραχμές το στρέμμα για καλλιέργεια, κρατηθείτε, τσουκνίδας. Ναι. Ποιος την έπαιρνε τη τσουκνίδα? Οι Γερμανοί, μέσω κάποιων εταιριών, και μας τους δίνανε ως φακελάκι για τσάι. Αν κάνετε την αναλογία του τι μας πληρώνανε και πόσα βγάζανε, θα καταλάβετε την αναλογία του τι σημαίνει ρεύμα στη Γερμανία από εμάς και ότι αυτά που μας τάξανε χωρίς γραπτό
είναι τα καθρεφτάκια που έδινε ο κολόγος στους ηθαγενείς για να εξασφαλίσει χρυσό, διαμάντια, τροφές κλπ.